Τώρα δώσω το λόγο στον κύριο Ιωαννίδη. Θα πω για άλλη μια φορά τις ευχαριστίες μου προς το Δημόσιο Πανεπιστήμιο που έφερε σε πέρας μια τέτοια έρευνα. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι δεν είναι κάτι απλό, γιατί έχουν γίνει και άλλες προσπάθειες και δεν ευδοκίμησαν. Και είναι πολύ σημαντική για ένα λόγο ακόμα, ότι αυτά τα στοιχεία είναι απόλυτα αναγκαία σε εμάς, στα σωματεία, τα πρωτοβάθμια σωματεία, τα οποία από την άλλη πλευρά δεν έχουμε σε καμία περίπτωση τους πόρους από μόνοι μας να κάνουμε τέτοια έργα. Επομένως, ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Δημόσιο Πανεπιστήμιο, το οποίο θα πρέπει να στηρίζουμε επιπλέον. Κύριε Ιωαννίδη, σας δίνω το λόγο, αφού κάνουμε stop share εδώ, μισό λεπτό. Ναι, γεια σας και από μένα. Ακούγομαι? Ναι. Σας χαιρετώ λοιπόν από την Κομοτηνή, από το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο. Βλέπω μόνο το πάνελ βέβαια της εκδήλωσης, αλλά χαιρετώ φυσικά και αυτούς και αυτές που παρακολουθούν, που είναι εκεί στην αίθουσα, στην Αθήνα. Θα σας ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση και δεν θα προσθέσω πολλά σε αυτά που είπε η κυρία Ρομποτή, γιατί ήταν πολύ αναλυτική και νομίζω ότι μας έδωσε την πλήρη εικόνα της κατάστασης και φυσικά της έρευνας που έκανε. Ήθελα να πω μόνο λίγα λόγια για την ίδια την ερευνητική διαδικασία που ακολουθήθηκε. Όπως υπόθηκε, έγινε στα πλαίσια της διδακτορικής διατριβής της κυρίας Ρομποτή. Ήταν μια πραγματικά δύσκολη διαδικασία και σχεδιασμού της έρευνας, αλλά και συλλογής των δεδομένων, γιατί ο συγκεκριμένος πληθυσμός είναι σχετικά μικρός σε σχέση με το σύνολο του πληθυσμού της χώρας και των εργαζομένων και επίσης είναι δυσέβρετος, είναι δύσκολα προσβάσιμος, έτσι ώστε να προκύψουν να μπορέσουν να ληφθούν αυτές οι συνεντεύξεις που ελήφθησαν για να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει σε αυτόν τον πληθυσμό των εργαζομένων. Και στην προσπάθεια η έρευνα να μην αφορά μόνο το δείγμα, αλλά να αφορά το σύνολο του πληθυσμού αυτών των εργαζομένων, δηλαδή να είναι αντιπροσωπευτικό το δείγμα, ακολουθήθηκε μία καινοτόμα μέθοδος για τα ελληνικά δεδομένα, η RDS, Respondent Driven Sampling, όπως υπόθηκε, η οποία εξασφαλίζει ότι τα ευρήματα της έρευνας δεν αναφέρονται μόνο στο δείγμα, αλλά αναφέρονται στο σύνολο του πληθυσμού των ενοικιαζόμενων ψεύδο εργολαβικών εργαζομένων στο συγκεκριμένο τραπεζικό τομέα στον οποίο διεξήχθη η έρευνα. Επομένως, θα ήθελα να δώσω και πάλι συγχαρητήρια στην κυρία Ρομποτή για την επίπονη προσπάθειά της να φέρει σε πέρας την έρευνα και στο σχεδιασμό, αλλά κυρίως και στο κομμάτι της συλλογής των δεδομένων, το οποίο κομμάτι πραγματικά ήταν πολύ δύσκολο. Τώρα, απ' την άλλη θα ήθελα να επισημάνω ότι η μεθοδολογία και η διαδικασία συλλογής και φυσικά η επεξεργασία των δεδομένων στη συνέχεια έχουν στέρεο μεθοδολογικό υπόβαθρο και ακριβώς γι' αυτό τα ευρήματα της έρευνας έχουν δημοσιευτεί ήδη σε αναγνωρισμένα διεθνή επιστημονικά περιοδικά και ελληνικά, αλλά και διεθνή, και κατά τη γνώμη μου είναι απολύτως αξιόπιστα. Τώρα, να περάσω λίγο στην ουσία των αποτελεσμάτων των ευρημάτων αυτών και εδώ θα πω σχετικά λίγα πράγματα, γιατί νομίζω τα είπε πολύ αναλυτικά και πολύ ολοκληρωμένα η κυρία Ρομποτή. Είναι ξεκάθαρο, με βάση την μελέτη της νομολογίας και της νομοθεσίας που έκανε η κυρία Ρομποτή στη διδακτορική της διατριβή και φυσικά με βάση τα ευρήματα της ποσοτικής και ποιοτικής έρευνας που διεξήγαγε, ότι οι εργαζόμενοι οι οποίοι εργάζονται με τη μορφή, ας το πούμε έτσι, της εργασιακής σχέσης, ότι εργάζονται σε μια εργολαβική επιχείρηση και παρέχουν τις υπηρεσίες τους σε διάφορους τομείς τραπεζικών εργασιών, δεν είναι εργαζόμενοι της εργολαβικής επιχείρησης, αλλά στην ουσία είναι ενοικιαζόμενοι εργαζόμενοι που νοικιάζονται από αυτή την επιχείρηση προς τις τράπεζες. Όπως πολύ ξεκάθαρα φάνηκε από τα ποσοστά των απαντήσεων στα συγκεκριμένα ερωτήματα που περιγράφουν τα 11 κριτήρια που ορίζουν αν είναι πραγματικά εργολαβικός ή αν είναι ενοικιαζόμενος εργαζόμενος. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται καν να πούμε μια δεύτερη κουβέντα πάνω σε αυτό. Είναι απολύτως ξεκάθαρο
ότι οι εργαζόμενοι αυτοί δεν είναι εργολαβικοί, αλλά στην ουσία είναι ενοικιαζόμενοι εργαζόμενοι εκεί που εργάζονται. Επομένως, πιστεύω ότι με απολύτως στέρεα επιστημονική μεθοδολογία η έρευνα της κυρίας Ρομποτή αποδεικνύει, και αυτό είναι ίσως το πιο βασικό, αποδεικνύει αυτό το γεγονός. Είναι πέραν κάθε αμφιβολίας και αμφισβήτησης. Το δεύτερο που αποδεικνύεται φυσικά είναι το αναμενόμενο, ότι οι μισθολογικές απολαβές, αλλά και όλες οι υπόλοιπες απολαβές και τα εργασιακά δικαιώματα και ό,τι προκύπτει με βάση αυτά περαιτέρω, είναι πολύ πιο μικρές, αδύναμες, περιορισμένες για τους ενοικιαζόμενους παύλα ψευδοεργολαβικούς εργαζόμενους από ότι είναι για το μόνιμο προσωπικό των εργασιακών αυτών χώρων, παρότι αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να εργάζονται, εργάζονται δίπλα-δίπλα, έχουν παρόμοια προσόντα και κοινό, ας το πούμε έτσι, εργασιακό περιβάλλον, κοινή εργασιακή διαδρομή, ωστόσο έχουν πολύ μεγάλες διαφορές όσον αφορά το μισθό τους, τα υπόλοιπα δικαιώματά τους, τις δυνατότητες εξέλιξης εργασιακής και προφανώς και τα ασφαλιστικά δικαιώματα. Επομένως, μιλάμε ότι με αυτόν τον τρόπο αποδεικνύεται πολύ ξεκάθαρα ότι υπάρχουν δύο κατηγορίες, τουλάχιστον δύο κατηγορίες εργαζομένων. Επομένως, η αγορά εργασίας είναι κατατμημένη, ας το πούμε έτσι, σε διάφορες κατηγορίες, ανάλογα με τον τρόπο με τον οποίο εισήλθε κάποιος ή κάποια μέσα σε αυτήν. Αυτό, αν θέλετε, έχει πέρα από τα πρακτικά συμπεράσματα και αποτελέσματα που έχει για τους ίδιους αυτούς τους εργαζόμενους, έχει και θεωρητικές επιπτώσεις. Ας το πω λίγο και αυτό. Ξέρετε ότι η κυρίαρχη οικονομική θεωρία αναφέρεται στο ότι η αμοιβή του κάθε εργαζόμενου και της κάθε εργαζόμενης προκύπτει με βάση τις ικανότητες του ή της και την οριακή της παραγωγικότητα. Είναι φανερό ότι εδώ υπάρχουν τεράστιες μισθολογικές διαφορές για εργαζόμενους που κάνουν ακριβώς την ίδια δουλειά και έχουν ακριβώς τα ίδια προσόντα. Επομένως, ας το πω έτσι, το νεοκλασικό επιχείρημα του μισθού που συνδέεται με την παραγωγικότητα της εργασίας απλά δεν ισχύει. Αυτό που προκύπτει ότι ισχύει είναι ότι είναι ο ίδιος ο αγώνας των εργαζομένων, δηλαδή, να το θέσω σε ευρύτερο, ας το πούμε έτσι, ιδεολογικό πλαίσιο, η ταξική πάλη, η οποία καθορίζει τελικά εάν ένας εργαζόμενος ή μια εργαζόμενη θα πάρει μεγαλύτερο ή μικρότερο μισθό, εάν θα έχει καλύτερες ή χειρότερες συνθήκες εργασίας και όχι η παραγωγικότητα της εργασίας του ή της. Επομένως, είναι απολύτως ξεκάθαρο ότι η προσέγγιση ότι η αξία και ο μισθός της εργατικής δύναμης καθορίζεται από την ταξική πάλη κυρίως και όχι από την παραγωγικότητα ή από τα πόσα πτυχία έχει ο καθένας, αποδεικνύεται στη συγκεκριμένη περίπτωση. Και φυσικά το άλλο που αποδεικνύεται είναι ότι μόνο μέσω αυτής της πάλης, μέσω αυτής της, ας το πούμε έτσι, διεκδίκησης από τη μεριά των εργαζομένων των δικαιωμάτων τους, μπορεί να βελτιωθεί η κατάστασή τους, η εργασιακή και φυσικά η κοινωνική και η οικονομική, και όχι μέσα από την προσπάθεια κυρίως για να πάρουν περισσότερα πτυχία ή να γίνουν πιο παραγωγικοί στη δουλειά τους. Γιατί δεν είναι αυτό που καθορίζει τη διαφορά στους μισθούς μεταξύ των ενοικιαζόμενων ψευδοεργολαβικών και των μόνιμων εργαζομένων. Αυτό φυσικά έχει και θεωρητική αξία για τους οικονομολόγους και για τη διαμάχη που υπάρχει μεταξύ των οικονομικών θεωριών, αλλά φυσικά έχει και πρακτική αξία για τις εργαζόμενες και τους εργαζόμενους, τόσο στον τραπεζικό τομέα όσο και σε οποιοδήποτε άλλο τομέα της οικονομίας, και προφανώς προκύπτουν συμπεράσματα για το τι θα πρέπει να κάνουν οι εργαζόμενοι έτσι ώστε να βελτιώσουν τη ζωή τους. Ωστόσο, για το συγκεκριμένο θέμα, πιθανόν να προκύπτουν, εννοώ των ψευδοεργολαβικών που στην ουσία είναι ενοικιαζόμενοι εργαζόμενοι, πιθανόν να προκύπτουν και άλλα θέματα πέραν της ταξικής πάλης, νομικού χαρακτήρα, να το θέσω έτσι. Δεν είμαι νομικός, είμαι οικονομολόγος, όμως είναι φανερό ότι προκύπτουν και τέτοια θέματα τα οποία μπορούν να βοηθήσουν τη διεκδίκησή τους για βελτίωση των συνθηκών εργασίας και ζωής τους. Αυτά τα λίγα θα ήθελα να πω. Νομίζω τα υπόλοιπα και πολύ ξεκάθαρα τα είπε η κυρία Ρομποτή.
Είμαι στη διάθεσή σας για τη συνέχεια της συζήτησης. Σας ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση από το Τμήμα Κοινωνικής Πολιτικής του Δημοκρίτιου Πανεπιστημίου Θράκης. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ για